Όπως αναφέρουν δημοσιεύματα σε ρωσικά μέσα ενημέρωσης, η περιφέρεια του Κούρσκ φλέγεται κυριολεκτικά, καθώς δυνάμεις του ρωσικού στρατού, αποτελούμενες κυρίως από μονάδες αλεξιπτωτιστών και πεζοναυτών, εξαπέλυσαν σφοδρή επίθεση εναντίον πολλαπλών χωριών που είχαν καταλάβει οι Ουκρανοί κατά τη διάρκεια της εισβολής που είχαν πραγματοποιήσει πριν περίπου ένα μήνα, με αποτέλεσμα να τους στρέψουν σε φυγή και να ανακαταλάβουν έναν αριθμό οικισμών στη δυτική πλευρά των κατεχόμενων εδαφών. Αναλυτικότερα, οι πληροφορίες που ανέφεραν στην αρχή τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης έλεγαν ότι οι Ρώσοι κατάφεραν να θέσουν υπό τον έλεγχό τους τον οικισμό Γκορτεύκα, τον οικισμό Βικτόροφκα, τον οικισμό Βνεζαμπνόε και τον οικισμό Μπίχοβο. Και οι τέσσερις αυτοί οικισμοί πάρθηκαν από την 155η χωριστή ταξιαρχία πεζοναυτών. Αλλά λίγο αργότερα ήρθαν νέες πληροφορίες και πλάνα βίντεο, από τα οποία και βλέπουμε δύο screenshot που έλεγαν ότι οι Ρώσοι αλεξιπτωτιστές από το 51ο αερομεταφερόμενο σύνταγμα, τους οποίους και βλέπουμε να επελάβνουν με στρατιωτικά οχήματα προς το χωριό Σναγκόστ και να ανοίγουν συνεχώς πυρ κατά των Ουκρανών, κατάφεραν και έδιωξαν τους Ουκρανούς και από εκεί, όπως επίσης και από τον οικισμό Απανασόφκα, μαζί με άνδρες της 106ης ρωσικής αερομεταφερόμενης μεραρχίας. Σε λιγότερο λοιπόν από 10 ώρες, οι ρωσικές δυνάμεις ανεκατέλαβαν, όπως λένε, περίπου 100 τετραγωνικά χιλιόμετρα, αλλά πριν από λίγη ώρα είχαμε και νέες εξελίξεις, αφού και οι Ρώσοι αλλά και οι Ουκρανοί πολεμικοί ανταποκριτές λένε ότι οι Ρώσοι προχώρησαν και στον οικισμό Οπούχοβγα και τον απελευθέρωσαν και αυτόν. Πάντως, καμία από αυτές τις ρωσικές απελευθερώσεις οικισμών δεν αναφέρθηκε στην επίσημη έκθεση που έδωσε πριν από λίγο στη δημοσιότητα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, και έτσι παραμένει ακόμα ανεπίσημη εξέλιξη που, όπως φαίνεται, έπιασε στον ύπνο τους Ουκρανούς, που δεν δείχνουν ότι έχουν και πολλή όρεξη να πολεμήσουν, καθώς οι τελευταίες πληροφορίες που είχαμε πριν από πολύ λίγα λεπτά μιλούν για μεγάλο αριθμό Ουκρανών στρατιωτών που παραδόθηκαν στην ακριβώς απέναντι πλευρά, δηλαδή ανατολικά προς τη Σούτζα, και σίγουρα αυτά είναι σημάδια κατάρρευσης της ουκρανικής επιχείρησης στο Κούρσκ. Ας περιμένουμε όμως και ας δούμε μέχρι το βράδυ τι άλλο μπορεί να συμβεί εκεί.